Γεια σας! Όπως καταλαβαίνετε τώρα με την καραντίνα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, είμαστε όλη μέρα στο σπίτι, οπότε είναι μια ευκαιρία να δοκιμάσουμε καινούργιες γεύσεις. Πρόσφατα έπεσε στα χέρια μας μια καρτέλα από διάφορες γεύσεις τσάι, από την In-Tea, και αφού δοκιμάσαμε, θέλαμε να μάθουμε περισσότερα για την εταιρεία και να σας τη δείξουμε και εσάς. Και ανακαλύψαμε ότι η In Beverages είναι μια ελληνική εταιρεία που δημιουργεί έξυπνα ροφήματα, όπως λέει και το όνομά τους, δηλαδή το In του ονόματός τους βγαίνει από τις αγγλικές λέξεις Intelligent Nutrition. Έτσι, συνδυάζουν ελληνικό τσάι από το βουνό Όλυμπος, που είναι το καλύτερο είδος τσαγιού, μαζί με διάφορα ελληνικά φαρμακευτικά βότανα που βοηθούν με πολλούς τρόπους στον οργανισμό μας. Ας κάνουμε όμως ένα διάλειμμα από τη θεωρία, να πάμε να ετοιμάσουμε ένα τσάι μαζί σας. Κάναμε ένα κρύο και ένα ζεστό. Και όπως είδατε, υπάρχουν και στα γνωστά σε όλους μας φακελάκια, αλλά και σε κάψουλες για όσους έχουν μηχανή Nespresso. Επίσης, να πούμε ότι δεν έχει καφεΐνη, επομένως μπορείτε να το απολαμβάνετε οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας θέλετε. Αυτή τη στιγμή, εμείς πίνουμε τσάι από την κατηγορία Slim, που βοηθάει στη σιλουέτα. Το τσάι δηλαδή αυτό με τα βότανα που περιέχει, συνεισφέρει στη μείωση και διατήρηση του σωστού σωματικού βάρους. Αλλά υπάρχουν και άλλες κατηγορίες που μπορείτε να δοκιμάσετε, όπως το Skin, που βελτιώνει την επιδερμίδα, το Defense για την ενίσχυση του ανασωποιητικού, το Energy για τόνωση και ενέργεια και το Relax για χαλάρωση και ηρεμία. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην σας κάνουμε διαγωνισμό, γιατί θέλουμε να ανταποδώσουμε την αγάπη που μας δείχνετε. Έτσι, 2 τυχεροί θα κερδίσουν όλα αυτά τα κουτιά που σας βγάζουν σίγουρα για 3 μήνες. Οι νικητές θα είναι 2, ένας από το YouTube και ένας από το Instagram. Για τον νικητή του YouTube θα πρέπει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Που λογικά θα έχετε κάνει, ελπίζω. Εγγραφή στο κανάλι της εταιρείας In Beverages. Έχουμε το link στην περιγραφή από κάτω. Και να αφήσετε ένα σχόλιο, ό,τι θέλετε εσείς, στο βίντεο εδώ. Μη σας ενδιαφέρει, παιδιά. Γράψτε ό,τι θέλετε, απλά για να κάνουμε εμείς την κλήρωση. Και όσο για το Instagram, ο διαγωνισμός τρέχει στο δικό μου προφίλ, το Reddit on a Journey. Υπάρχει link στην περιγραφή παρακάτω. Οπότε απλά μπαίνετε στη δημοσίευσή μου στο προφίλ μου και ακολουθείτε τα βήματα που γράφω. Αυτά λοιπόν από εμάς. Περιμένουμε τα σχόλιά σας. Και καλή επιτυχία στο διαγωνισμό. Bye.